Βρε καλώς τα παιδάκια. Πάλι τα ίδια. Άι. Λοιπόν, έχουμε βάλει εδώ το γαϊδούρι, το καλό, τον Αστραχάν και τραβάει εδώ το γκυρμέντιο. Δεν λιγάνε τα ξεράδια. Τίποτα, δεν μασάμε. Τα φάμε, τα λάχαν όλα, ρε. Βλέπετε, ο καιρός δεν είναι και από τα καλύτερά του. Αλλά όπως είπαμε εμείς και ξαναλέμε, έχουμε μόνο ένα Σαββατοκύριακο. Και από το Σαββατοκύριακο έχουμε μόνο τη μία μέρα, ή το Σάββατο ή την Κυριακή. Και από αυτό το Σάββατο ή την Κυριακή έχουμε μόνο 3-4 ώρες. Μπράβο. Και θες εσύ εδώ να κάνεις, ας πούμε, δουλίτσα. Άρα, 0 από 0. 0. Πάμε λοιπόν σήμερα να προσθέσουμε ακόμα κάποια πλαίσια άκτιστα, καινούρια καιρωμένα, να τροφοδοτήσουμε. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Είναι προδιαγεγραμμένο το ότι θα φάμε λίγο παραπάνω ξύλο σήμερα. Αλλά τι να κάνεις όταν δεν μπορείς να έρθει άλλες φορές και άλλες μέρες. Που θες, αυτά συμβαίνουν. Αχ, κακό μας βρήκε! Άστα να πάνε. Πάμε να ανάψουμε καπνιστήρια και να δούμε μαζί τι θα δούμε. Λοιπόν, φιλαράκια, προφανώς τα πράγματα θα ήταν επιθετικά, ήταν και αναμενόμενο δηλαδή. Πάμε να δούμε εδώ κάνα 2 διόροφα, μελίσια, 3. Να δούμε και στην πορεία μαζί αν είναι και μπορέσουμε και τα καταφέρουμε και καμιά παραφαγιαδούλα έτσι, κάνα μικρό. Κατεβάσαμε από πάνω τον αφεσμό που είχε πιαστεί το Σαββατοκύριακο, που αν δεν είχατε μπει στο live ή αν δεν είδατε τη live σμηνουργία, ένα προηγούμενο βιντεάκι, εν ολίγης πιάσαμε και κατεβάσαμε τα 2 πλαίσια του πληθυσμού, τα περάσαμε σε μία 10 κυψέλη και έχουμε αφήσει πάνω εκεί να πορεύονται άλλες 2 καινούργιες παγίδες, αλλάζοντας συνεχώς όμως τις θέσεις των παγίδων. Δηλαδή την πρώτη φορά είχε πιάσει από την πίσω μεριά με νότια την είσοδο, νότιο προσανατολισμό. Μόλις κατεβάσαμε το μελίσι, φέραμε την κυψέλη και την παγίδα από την άλλη μεριά και κοίταζε βόρεια. Τώρα που κατεβάσαμε ξανά τον πληθυσμό μέσα από την παγίδα, την ξαναγυρίσαμε να κοιτάει νότια. Δηλαδή συνεχώς κάνουμε αυτή τη δουλειά, ναι. Μπράβο. Πέρα δόθε. Γίνεται αυτό το εκρεμές. Πέρα δόθε, δόθε πέρα. Δόθε κήθε. Μπράβο. Πάμε τώρα λοιπόν εδώ με τον Πέτρο. Για να δούμε, ρε παιδάκια, για να δούμε. Να δούμε μερικές μαγικές εικόνες. Για δείξε μου εδώ. Δύσκολα τα πράγματα. Πάμε ξύλο, παιδιά. Είπα ότι είναι δύσκολη μέρα από την αρχή. Και δεν με ακούγατε. Τους φίλους είπαμε ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Να βάλω 2 χεράκια να σε βοηθάω. Εδώ θέλει όροφο το μελίσι. Είναι 20. Α, δούμε, μπορεί να γίνει και 3όροφο. Δώσ' του, γιατί μου ήρθαν ήδη. Και εμένα. Μπράβο. Λοιπόν, ξεκίνα. Ξεκίνα να βλέπεις και να δείχνεις. Θα φάμε ξύλο δυνατό. Τώρα δεν πετάνε έξω οι μέλισσες λόγω του καιρού. Για να δούμε εδώ. Ένα πλαισιάκι. Τα χτίζουνε. Αυτά τα ρημάδια, τα πλαστικά. Κάτι κάνουνε. Τα χτίζουνε. Συνεχώς καπνίζω εγώ. Θα μου πείτε, α, έχεις καπνίσει πολύ. Αχ, μωρέ. Πάλι τα ίδια. Έγινε. Πάμε, κάπνιζε εσύ, γιατί τις βλέπω τσαμπουκαλεμένες. Βέβαια. Πέσει ξυλίκι βρώμικο τώρα. MMA κατάσταση. Μαγκρέγκορ θα γίνει η κατάσταση. Να, ένας ωραίος γόνος επάνω. Να, ένας ωραίος γόνος. Ωραίος. Λίγο ένα γρήγορο βλέφαρο για κελιά. Σχετικό το τι θεωρεί ο καθένας μας ωραίο. Έτσι, βέβαια. Η ομορφιά είναι υποκειμενικό πράγμα. Αλλά και αντικειμενικά μπορούμε να πούμε ότι είναι ωραίος γόνος. Δεν έχει ανοίγματα, δεν έχει τρύπες, δεν έχει κενά μεταξύ του γόνου. Οπότε θεωρητικά. Επομένως και απλωμένος είμαι ευχαριστημένος. Τώρα τι θα κάνουμε σε αυτό το μελίσι. Κάτσε να δούμε λίγο τον πάνω όροφο και θα εξαρτηθεί του τι θα κάνουμε. Ξέρεις τι, άμα έχει κανένα. Για να δω. Τα έχει αυγώσει όλα, ναι. Είναι λάρβα. Ναι, έχεις δίκιο. Αλλά έχω και εγώ τα δίκια μου. Και θα σου πει σε νέες επιστρέψεις. Παιδιά, θέλει πίστη η ζωή. Πίστη, μπράβο, ναι. Εδώ όποιος μπαίνει θα πιστεύει. Όποιος δεν πιστεύει. Εδώ έχει όλο σιρόπι όμως. Για βάστα. Θα το παραμερίσουμε. Ή θα το βαστίξεις. Θα το παραμερίσουμε, είναι όλο απόθεμα. Και μάλλον, είναι και βαρύ. Μάλλον όλα και εδώ ας πούμε είναι απόθεμα. Από εδώ και πέρα είναι κομμένο. Θέλω να δεις αν είναι κομμένο. Είναι κομμένο και νομίζω είδα και τη βασίλισσα. Μία διαπίστωση είναι, να ορίστε για να μην λέτε ότι δεν τα λέμε, είναι ότι να,
Αυτά τα δύο πλαστικά στο κέντρο τα έχει βάλει απόθεμα. Σωστά. Νέκταρ, μέλι, ό,τι θέλετε, όπως θέλετε. Μπορεί να τραβηχτούν λίγο στο πλάι. Ασούμε. Τώρα τελευταία είναι μια μόδα, ας πούμε, που άμα δείτε, ας πούμε, παίζουν παταμαντήθη τα πόδια, ας πούμε, και θέλουμε να εκμεταλλευτούμε και την αδυναμία, ας πούμε, πάρα πολλές φορές, ας πούμε. Και στα ξύλινα έχει κάνει το γόνο. Όχι ότι και στο. Να, σε αυτό εδώ το πλαστικό είδαμε γόνο, σωστά. Ναι. Δεν έχει να Απλά κάνει. αυτά 1-2, κρατάω στο χέρι μου και αυτό, παρεμβάλλονται της μελισσόσφαιρας, του γόνου, της γονόσφαιρας. Και εδώ πάλι έχει και ξανά μέλια. αποθέματα. Και εδώ θέλω να μου πεις. Πάλι μέλια θα έχει. Μπράβο, ωραία. Άρα θα μαζέψουμε το γόνο μαζί με τους άλλους 3, πόσοι είναι εκεί. Θα φέρουμε αυτό και αυτό απ' έξω. Ή θα του πούμε stop γιατί έχει απόθεμα και δεν θα το τροφοδοτήσουμε. Ή δεν θα του πούμε stop. Ή δεν θα του πούμε stop και θα του δώσουμε να χτίσει. Τι να χτίσει τώρα όμως, αφού είναι 20. Άρα, τι μπορούμε να κάνουμε, να πάρουμε ένα από αυτά, αφού είναι καλό και χτίζει και έχει πατώσει και δεν έχει δουλειά να κάνει τώρα. Κάτσε να και δούμε αρχίζει και και κάτω. αποθηκεύει εδώ τον νέκταρ. Κάτσε να δούμε ρε και κάτω. Ναι, θα δούμε και κάτω, αλλά εκ πρώτης όψεως, ρε παιδί μου, εδώ. Λες ότι τι κάνω αφού έφτασα στο αμήν, ή θα του βάλω όροφο, ή θα του πάρω κάτι και θα του ξαναδώσω δουλειά. Ναι, εντάξει αυτό. Ξεκόλλησε τον, μπορείς. Δεν μπορώ εγώ, λέει. Άκου, λέει. Ωραία. Ωραία, μάνα μου. Για να δούμε τώρα εδώ. Εκ πρώτης όψεως που λένε. Τι μορφωμένη. Πάμε. Δίνε. Ξεκίνα. Ωραία. Πάμε στο 3. Κάνουμε και έναν έλεγχο. Τι γίνεται κάτω. Πώς πάνε τα πράγματα. Εδώ δυστυχώς το ανοίξαμε αρκετό κυφινόγονο. Ξεκολλώντας τον όροφο. Λοιπόν. Ωραία. Άσχημα τα πράγματα. Εντάξει, παιδιά. δεν περιμένεις κάτι καλύτερο, ρε φίλε. Έτσι. Πάμε. Εσύ μη σταματάς. Μη σταματάς. Μη σταματάς να τους. Δεν μιλάτε ρε κύριε. Πώς μία. Δεν μιλάτε ευπρεπώς. Πολύ μέλισσα ρε παιδιά. Τι χαμός γίνεται εδώ πέρα. Ρε. Βλέπεις τίποτα. Εδώ είναι το μισό με γύρι και το μισό με γόνο. Όπου δεν έχει γόνο, έχει πιάσει και έχει βάλει γύρι. Όχι, κελιά δεν βλέπω. Πάνε παραμέσα. Πάνω, αλλά θέλω φόκο γιατί με επιτίθενται. Με την πέφτουνε. Με την πέφτουνε οι Για αλυτάμπουροι. τους βόρειους είναι αυτά. Για τάκες των Εδώ βορείων. πούμενες έχει βάλει τα βουλίνια. Δηλαδή, τέλος πάντων, καταλαβαίνετε τώρα εσείς. Μη μακρηγορώ. Ένα εδώ, ρε φίλε. Πώς τα βλέπεις, έχει αυγά, Ναι. Εντάξει, πάμε, προχωράμε. Άρα, πάνε. Πήγαινε και λίγο πιο μέσα. Πάω. Σιγά σιγά, όσο γίνεται, φόκωνε, γιατί... Κάποιο άκτιστο του είχαμε βάλει. Τι είχαμε κάνει εδώ. Τι ξέρω, τι είχαμε κάνει. Σιγά μην είχαμε κάνει τίποτα. Σιγά μην... Όπως ήταν, το αφήσαμε Μπράβο, στην ησυχία ναι. του. Και απλά το τροφοδοτήσαμε. Ναι, εδώ τίγκα στη γύρι. Κανακελάκι, δεν βλέπω κελά. Φόκο, Μάικ, μη σταματάς, το πάμε. Πολύ κυφίνα βλέπω πάνω. Ναι, καλά Αρχίζουν πάμε. να είναι έτοιμα τα μελίσια να φύγουν όλα Θα στα δέντρα. φύγουν, δεν βαριέσαι, εντάξει. Λοιπόν, έλα, ρίχτω και αυτό μέσα γόνο έχει. Γόνο, Λοιπόν, κάτω πάμε καλά, έχουμε γόνο με το κιλό. Τι κάνουμε, με το τσουβάλι. πήρες την απόφαση. Όχι. Ελήφθη η απόφαση. Όχι, δεν Θα ξέρω. τη λάβω εγώ. Για λάβε τι. Θα πάρουμε, αφού είδαμε ότι εντάξει, 3 γόνοι, 4 άντε και όλα τα άλλα μέλια και σιρόπια και τέτοια, θα του βγάλουμε χτίσει. ένα, αφού έχουμε σκοπό να βάλουμε ξανά στον τροφοδότη. Ναι, Είπαμε οι στρόφιγγες δεν κλείσανε ακόμα. έτσι. Όταν θα κλείσουν οι στρόφιγγες, Πάρε κανένα χτισμένο. Τι έκανε ο δολοφόνος. Κρούεται. κάτσε να το βάλω θύρα. πάνω. Μην Αυτό καθόμαστε είναι. εκεί κάτω. Αυτό δεν λέμε. Μαλακά. Λαλακίες. Τέλεια. Τώρα, Θα αφαιρέσουμε ένα. Αφαίρεσε εσύ, Πέτρο. Αφαίρεσε ένα, να σου φέρω εγώ ένα άχτιστο. πολύ καπνός, παιδιά, πολύ. Ντουμάνιασε το top. Και τραβάγανε και ρουφάγανε σαν τις Ποιο να άβρες. βγάλω, ποιο να βγάλω. Ας βγάλω ένα καλοχτισμένο. Αυτό. Τέλεια. Είναι καλό. Και εδώ δίπλα από το γόνο Ωραία. θα πέσει αυτό το πλαίσιο το καινούριο. Που είναι και μαύρο. Μπράβο. Και γιατί Αυτό είναι? αποσύρεται. Τέλος, έκανε την κίνηση Ρουαμάτ. ρουβά. Είναι ένα καλοχτισμένο. Φρέσκο. Θα μπει. Τώρα, ή για να μην λαιλατηθεί, θα το κλείσω εγώ σε ένα κουτί. Το ιδανικό είναι. Ή αν κάποιος. Τώρα εντάξει, συμβουλή δεν είναι συμβουλή. Εμείς τι κάνουμε κάποιες φορές. Μπορεί να το αφήσουμε για λίγη ώρα σε ένα μακρινό σημείο. Πηγαίνουν και παίρνουν από μέσα το σιρόπι, το μέλι, ό,τι θέλετε πείτε το.
και το επαναφέρουμε στεγνό σε κάποιο άλλο μελίσι. Αλλά το ιδανικό είναι να μην γίνει αυτό, γιατί ουσιαστικά είναι λαιλασία. Σωστά τα λέει ο προλαλήσαντας, ο διαλαλήσαντας. Για πάμε εδώ να φάμε το άλλο το ξυλάκι τώρα και να κλείσουμε σιγά σιγά. Ναι, να πάμε και σε κάνα πιο μικρό, πιο μπροστά. Τι να πάρω και τι να αφήσω. Χτίσανε. Κάνε. Κάνε και κυφιγνόγονο. Ωραίο. Μπροστινή χρονιά, μπροστόβαρη. Ξεκινήσανε άλλες φορές Απρίλιο, Για να δούμε μέσα εδώ. Απριλίου. Εδώ το είχαμε βάλει ένα ξύλινο, τέλος πάντων, καταλάβατε τώρα εσείς. Ένα άχτιστο. Άχτιστο φύλλο, κερί. Για να δούμε, απ' έξω, έτσι. Το χτίσε. Τέλειο. Όλο. Ωραίο. Το Οπότε θα βλέπεις? φάει κι άλλο ένα. Το βλέπεις, φίλε. Όχι, γιατί ξέρεις, σου λένε όχι ρε, δεν το έχει χτίσει. Ναι, εντάξει, τέλος πάντων. Κοίταξε, όταν έχει κάνει το ξεκίνημα μέχρι και την άκρη, μπορεί να μην το έχει φουσκώσει, αλλά μπορεί να πάρει 5 κιλά μέλι Χτισμένο μέσα. είναι ρε αυτό, κανονικό. Αλλά- Το γεννάει κιόλας άμα θέλει. Δεν το γονεύει. Το Αλλά γονεύει ρε, τέλος πάντων, φουσκωμένο είναι η κανονικό. ουσία του πράγματος είναι ότι το έχουν πιάσει όλο ομοιόμορφα και το έχουν επεκτείνει. Μπορεί να παίρνει κι άλλη, αλλά έχει γίνει αρχή, άπαξ έχει γίνει αρχή, τελειώσαμε. Λοιπόν, τελειώσει. αυτό που είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, αυτό θα έρθει πιο μέσα. Θα μπει ρεζέρβα Ναι, δίπλα. θα δούμε τώρα. Κάτσε, δες λίγο για κελιά. Τώρα κάτσε να την κάνω εγώ τώρα επί τόπου την αλλαγή. Φέρε μου και μια στιγμούλα, ένα άχτιστο να τα βάλουμε, να τα έχουμε έτοιμα. Πάρε εσύ εδώ. Μετά θα πάει κούμπομα. Κουμπότα. Μπαίνει μία θέση, δύο θέσεις μέσα και ανάμεσα από το γόνο. Αυτή τη στιγμή δεν μας πειράζει, ο καιρός το επιτρέπει. Η συνοχή του γόνου και να σπάσει για λίγο, του δίνουμε μία ευκαιρία. Στο δικό μας το μυαλό ευκαιρία. Το περνάμε μέσα ανάμεσα από δύο γόνους, αφού είναι χτισμένο, να δώσουμε την ευκαιρία στη μαμά να το γεννήσει. Θα μου πεις και σε ακούω να ρωτάς. Μήπως βάλει σιρόπια και μέλια όπως το προηγούμενο που είδαμε επειδή είναι πλαστικό? Μπορεί. Εμείς του δίνουμε την ευκαιρία με το δικό μας το σκεπτικό σήμερα. Την άλλη εβδομάδα, αν δούμε ότι αυτό έχει σιρόπια και δεν γεννήθηκε, τσουκ, θα πάει παρά έξω. Ψέματα. Άλλο δείχνω. Το πλαστικό ήταν που χτίστηκε. Όχι, αυτό Όχι, εδώ, ρε, ρε. ναι. Ναι. Θα μου πεις λοιπόν το σκεπτικό. Αν δεν το γεννήσει και θα το μεταφέρουμε ξανά έξω με αποθέματα. Τα αποθέματα αυτά που θα ρίξουμε σήμερα από πάνω. Θα το βγάλεις. Ποιο? Το καπάκι όλο να δούμε και κάτω. Ναι. Ξεμανταλώσε μου λίγο. Ωραία. Εντάξει, δεν είναι τόσο επιθετικές. Λοιπόν, εδώ είναι ένας γόνος μασίφ, όλα γεννημένα. Θα το βάλουμε λίγο επάνω. Για λίγο εδώ. Εδώ τι έχει κάνει, γύρες και γόνο. Έχει γόνος από τη μία μεριά και γύρες και αποθέματα από την άλλη. Πάμε λίγο να τα δούμε γρήγορα από την αρχή. Καπνίζω τώρα λίγο έντονα, αλλά δεν γίνεται αλλιώς, παιδιά. Φυσάει κρύο. Κρύος αέρας και Λοιπόν, αυτό εδώ είναι όλο μέλι μόνο. πρέπει να Άρα πιο θα μέσα. πρέπει να πάει μέσα. Και κράτησε τώρα με το το μου λίγο. μέλι. Κράτησε το μου λίγο. Μη σε μέλι που λέει. Μαν μωρέ. Εδώ τι έχουμε. Αποθέματα. Full. Full αποθέματα. Εδώ είναι γόνος. Γόνος, ναι. Εδώ είναι και αυτό γύρι με γόνο. Αμάν εδώ πέρα, αυτό το ξεριζώσω το δέντρο. Κάθε Λοιπόν, φορά. εδώ τι είναι. Γόνος. Γόνος. Μασίφ. Ωραίος. Και στο κέντρο που έχει ξεγονέψει έχει μπει γύρι. Τι γίνεται ρε, ζούγκλα. Ζούγκλα του Ταρζάν. Πάμε. Θα πεταχτεί από εδώ μέσα ο Ταρζάν. Άρχοντας της ζούγκλας. Πάμε εδώ, σε μένα. Κάμερα σε μένα. Κάμερα σε μένα. Λιακόπουλε λέει το άρθρο, το έγραψες εσύ. Εδώ τι Γεννημένο έχουμε. όλο. Γεννημένο, πολύ Ωραίο, ωραίο, πάρα πολύ ωραίο, μπράβο, όλο μπράβο. γεννημένο. Και αυτό. Καλός. Άρα, παράλληλα, δεν σας το λέμε κάθε φορά, σηκώνεται στο κάθε πλαίσιο, κοιτάμε λίγο στις γωνίες εδώ, τα μυστήρια σημεία. Για κελιά. Αυτό είναι το ζητούμενο, γι' αυτό ανοίγουμε τον κάτω όροφο. Αλλιώς δεν μας νοιάζει να τον δούμε και καθόλου. Να βάλουμε αυτό εδώ μέσα, κι ας είναι μόνο απόθεμα. Θα το σπάσουμε λίγο τώρα, αλλά Μπας και τα Μπας φάνε και- λίγο οι γόνοι και το καθαρίσουν για να το γεννήσει. Λοιπόν, άρα φτιάξαμε τον πάνω όροφο, είναι έτοιμος. Ο κάτω όροφος εδώ τώρα ελέγχθηκε. θα ελέγχθηκε. Θα μπει το τελευταίο του πλαίσιο που είχε ανεβεί. Να πούμε, Α, ναι, φίλος Ο κέρδισε. Ο φίλος ο Γιάννης, δεν θυμάμαι το επώνυμο.
Δεν πειράζει, δεν θα το πούμε. Μπράβο, Ο Γιάννης από στο διδημότυχο. Διδημότυχο Blues. Πάρε και τη μουσικούλα Γιάννη να γουστάρεις. Έτσι. Γεια σου Αφιερωμένο. Γιαννάρα. Λοιπόν, ήταν ο πρώτος, πολύ Κέρδισε. γρήγορος. Πάρα πολύ γρήγορο. Πιστόλι, τίποτα. Με το που έπαιξε το βίντεο πρέπει να ήταν ο πρώτος που μπήκε, το είδε και το βίντεο δηλαδή. Και το βρήκε και το πήρε, το κέρδισε. Μπράβο, έφυγε το πρώτο καπνιστήρι για διδημότυχο. Ήδη έχει ταχυδρομηθεί και πιθανότατα τώρα που μας βλέπει ο φίλος να του έχει φτάσει κιόλας. Άντε. Καλά καπνίσματα. Να καπνίζεις και να μας σκέφτεσαι. Αμελήσια να καπνίζω, όχι κανονικά. Ναι, όχι. Καλό Ελπίζω είναι να μην είσαι καπνιστή. Καλό είναι γενικά το τσιγάρο να το αποφεύγετε. Ο καπνός δεν κάνει καλό στα πνευμόνια. Στα μελίσια. Μόνο στα μελίσια κάνει. Λοιπόν, το Καλό σφίξαμε και εδώ. εντάξει. Κακό τους κάνει, αλλά αναγκαίο. Λοιπόν, άρα πάει και ο φίλος ο Γιάννης, το πήρε το καπνιστήρι. Εκεί, λίγο σε μένα. Η επόμενη, έχετε το νου σας παιδιά, κανείς δεν ξέρει. Είπαμε. Πότε θα εμφανιστεί. Είπαμε ότι και γελάγαμε ότι δεν θα τα δώσουμε και από τα πρώτα 5 και να. Είδατε, στο ίδιο το Πότε με θα λύση που κοροϊδεύαμε, εμφανιστεί το καπνιστή. μας κορόιδεψε ο Μοντέρ. Ποιος κάνει το μοντάζ. Άραγε. Το Λοιπόν. editing. Πάει και αυτό. Οπ. Λοιπόν, κλείνουμε. Ναι. Να μην ασχοληθούμε περισσότερο και δούμε μαζί. Έχουμε εδώ μια γραμμή. Άφηρη. Άστα να πάνε. Δεν τελειώνουμε. Για δείτε, ναι. Θα δούμε κάνα μικρούλι πιο μετά που έχει μεγαλύτερη σημασία. Έχει δουλίτσα μπροστά το πράγμα. Λοιπόν, άντε. 3 μελίσια έχουμε, 5 έχουμε κάνει. Έχουμε Τίποτα, άλλα έχουμε 50. εδώ. Πολύ πορεία. Λοιπόν, πάμε στη συνέχεια. Για πες μου ρε Πετράκη, τι κάνεις λοιπόν για να κάνουμε και την αποφώνηση εδώ. Έχουμε και τα τηλεοπτικά. Συνεργεία. Να τα αποδεσμεύσουμε τα παιδιά, μην τα κρατάμε. Μπράβο. Να πάρουν το μεροκάματο να φύγουν. Λοιπόν, εδώ τώρα έχει γίνει το εξής, επειδή αργήσαμε και ως κλασικοί Αργοπορημένοι. αργοπορημένοι κρεμάνε κελιά πάντα τα μελίσια. Να τα κελιά εδώ, τα είναι? βλέπετε. Να τα δείξω. Εδώ. Ορίστε κύριοι. Πάρτα. κύριοι. Να το. 2 κελάκια ζευγαρωτά. Ζουμεράκι. Αυτά είναι twins κελάκια. Και είναι έτοιμα να κοπούνε. Μη σου πω ότι έχουν κοπεί κιόλας. Θα το δούμε τώρα φτιάχνοντας την παραφιάδα. Λοιπόν, άρα τι Και κάνουμε. εδώ στην άκρη έχει ένα. Λοιπόν, θα κοπεί τώρα μια παραφιάδα στα γρήγορα. Για να του φύγει και η μαγιά. Αλλά τι κάνουμε τώρα. Δεν κοιτάμε που είναι η μάνα καθόλου. Δηλαδή, παίρνουμε ένα πλαίσιο με κελιά. Κάνα μελάκι. Αυτό είναι πραγματικά. Και μη σας κοροϊδεύουν οι αντίπαλοι. Το αντίπαλο λέω. Αλλά αυτός είναι πραγματικά γρήγορος. τρόπος. Ο πιο γρήγορος τρόπος. Δεν υπάρχει πιο γρήγορος. Ναι. Ούτε διαφράγματα, ούτε περιμένω, ούτε την άλλη Φέρε εκείνο εβδομάδα. εκεί, κάτω. Γρήγορα, πιο γρήγορα. Άιντε. Πέτα το αυτό, άστο. Τέλειωσε αυτό. Αυτό θα με δυσκολέψεις πολύ για να τον βρω. Το συγκεκριμένο. Ναι, όχι, μην το βρεις. Όποιος ξέρει, ξέρει. Πιάσε αυτό το κέρατο. Ας το πέταξε το στον δρόμο. Τέλειωσε η αποστολή του αυτού. Και όποιος έπιασε, έπιασε. Λοιπόν, τι κάνουμε. Ακούστε εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, παίρνεις το με τα κελάκια σου και πληθυσμό και γόνο. Εντάξει, πάει αυτό. Όταν βλέπεις ότι θέλει να σμινουργήσει το μελίσι. Το σμινουργείς εσύ. Σμινουργείς. Μπαμ. Κι άλλο με κελάκια κάτω. Πάρ' το, Φέρ' το. δεν πειράζει. Εδώ γίνεται το μαλευράς. Εσύ εξηγείς παράλληλα Ναι. γιατί το κάνεις έτσι χωρίς να τη βρεις. Κι άλλο με κελάκια. Πάρ' το λίγο εκεί στη γωνία και θα σου πω τι θα κάνει. Εδώ ένα με χτισμένο, λίγο άχτιστο, ένα κελί έχει πάνω, 2 κελιά. Πάρ' το κι αυτό. Πάρε ένα με γύρες για τροφές, κι άλλο ένα με γύρες για τροφές. Εντάξει, τίγκα γύρι όλο. Οπότε αυτό είναι μια σίγουρη παραφιάδα που έχει μπόλικα κελιά και ας γιατί υποθέσουμε. τόσα. Περίμενε, Εντάξει, ναι, θα δούμε τώρα. Είπαμε να το πούμε γρήγορα. Ναι. Αν είναι να κάτσουμε να τα αναλύουμε, ξέρεις. Λοιπόν, σπάσε εδώ. Πάμε να δούμε λίγο κάτω γρήγορα. Αν έχει εδώ κελί, αλλιώς θα του βάλουμε ένα από εκεί μέσα. Το έχω εδώ έτοιμο. Μπράβο. Το πλαίσιο με τα επιπλέον κελιά. Εδώ έχει ένα άδειο. Το αφήνω. Εδώ έχει ένα με ξεγονεμένο, αλλά δεν το έχει ξαναγεννήσει. Εδώ έχει ένα που το κουτσοχτίζουνε, το ψιλοχτίζουνε. Εδώ Δεν έχει... κοιτάμε για τη Βασίλισσα αυτή τη Όχι, στιγμή. δεν ξέρουμε καν που είναι. Και να πέσει στο μάτι μας θα είναι σαν να μην την έχουμε δει. Δηλαδή θα συμπεριφερθούμε τώρα εδώ ενώπιόν σας. Μπορεί και σαν να μην τη έχει. βρήκαμε. Μπορεί και να μην έχει, γιατί δεν έχω δει φρέσκο γόνο. Μπορεί να σμινούργησε και να φύγει. Και ένα μέρος του να είναι αυτό που πιάσαμε πέρα. Ναι. Για Να, κάποιον φίλο που και άλλο αναρωτεί- κελί. Το βλέπετε εδώ πάνω, στον αγκώνα μου κοντά. Εδώ. Αυτό. Το αφήνουμε και αυτό εδώ μέσα.
και από εδώ κι άλλο. Κι άλλο κάτω εδώ. Το αφήνουμε εδώ. Είναι Αυτό. και έτοιμα, φρέσκα. Φαίνονται ότι έχουν ξεκινήσει το κάτω το καπελάκι και το ροκανίζουνε από μέσα. Έτοιμες είναι. Εδώ γόνος, κάργα. Κι άλλο κελάκι εδώ. Εδώ έχει μελόγυρα και τέτοια. Δεν μας νοιάζει τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Τώρα θεωρητικά μπορούσαμε να το κόψουμε και σε περισσότερα κομμάτια. Αυτή από τη στιγμή που βρήκαμε κελιά σε περισσότερα πλαίσια. Λοιπόν. Αλλά έχουμε πάρει την απόφαση ότι θα γίνει ένα split. Ένα κόψιμο δηλαδή στα δύο. Αυτό είναι. Λοιπόν, Άρα, εδώ. εδώ μέσα έχει πλαίσια που έχουν κελιά. Ρωτάει ο δάσκαλος. Και απαντάει ο μαθητής. Μπράβο. Αυτό αποσύρεται γιατί δεν το χτίσε. Τι είπατε και εκεί είναι, μέσα. και είναι μία ένδειξη, όχι, ναι. Και είναι μία ένδειξη. Όταν έχετε βάλει να σας χτίσουν, δηλαδή όπως εμείς, καλή ώρα, σε όλα τα μελίσια περάσαμε την προηγούμενη εβδομάδα και βάλαμε πλαίσια. Τα περισσότερα, αν όχι χτίζουνε, όλα, ναι. τα χτίζουν. Κάποια που δεν χτίζουν. 1 με 2 παρατηρήσαμε ότι δεν είχαν πιάσει καθόλου το φύλλο και διαπιστώσαμε μέσα ότι είχαν κάνει κελιά. Ναι, ενώ στα άλλα που χτίσανε είδαμε μέσα ότι δεν έχουν κάνει κελιά. Ωραία. Άρα αυτό λοιπόν, είναι μια διαπίστωση. Αν όπως πεις καλή τι ώρα- ανακαλύψατε την Αμερική, όχι, το ξέρουμε Παρατήρηση. εμείς, το βλέπουμε, το λέμε και σε εσάς ότι θα το παρατηρήσετε κι εσείς. αν το παρατηρήσετε να παίρνετε μια ιδέα τι. Θα παίρνετε μια μυρωδιά. Ναι. Άρα όπως καλή ώρα και δίπλα και πιο κάτω και έχουμε γεμίσει εδώ πέρα, δεν ξέρουμε τι έχουμε κάνει από Παραθυράδες. μελίσια. Αυτός είναι ο τρόπος. Άλλα τα κόψαμε στα 3, άλλα τα κόψαμε στα 2. Αυτό που σας δείχνουμε μαζί κόβεται πάλι στα 2. Και δεν μας ενδιαφέρει καθόλου που βρίσκεται η μάνα. Μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εκεί. Εδώ έχει κελιά, εκεί έχει κελιά. Τελειώσαμε. Αυτό το πάμε σε μια θέση όπου να είναι. Στο ίδιο μελισσοκομείο, δεν τα αλλάζουμε. Μπορεί να θέση. μην είναι και πουθενά η βασίλισσα, Μπορεί να μην όπως είναι, ναι. διαπιστώσαμε. Και Αλλά την επόμενη φορά θα δούμε πού γεννάει, αν έχει πιάσει, πού έχει πιάσει κτλ. Και σε βάθος 20-30 ημερών, Όποιος έπιασε, έπιασε. όποιο δεν έπιασε, το κόβουμε, το συνενώνουμε με το οπότε εδώ δίπλα φέρνω του. ένα καπάκι, ένα τροφοδότη μάλλον για ένα καπάκι.